Και με την Στέλλα. Γεια σας, παιδιά. Στέλλα, καλημέρα. Στέλλα Λαφαντινού από Μεντίζενες. Μάλιστα. Έχεις έρθει. Που θα μας δώσει τη χρήση που παίρνουμε να κάνουμε. Διαλέξαμε θέμα για διακοπές, μιας που τελειώνουμε. Προλαβαίνει σε μια εβδομάδα να φύγει η κυταρίτιδα? Προλαβαίνει. Προλαβαίνει. Εξαρτάται σε ποιο βαθμό ανήκει. Αλήθεια λες? Σε μια εβδομάδα? Αμέ. Καλά, θα κάτσω τώρα για την εντυπωσίαση. Εξαρτάται, ναι. Αν είναι σε πρώτο βαθμό, ας πούμε, πρώτο βαθμό κυταρίδα που λέμε, ναι. Αν είναι λίγο παραπάνω, θα χρειαστεί κάποιο επιπλέον. Όπως και να έχει, θα διορθωθεί. Αν δεν πάρουμε λίγο από την αρχή. Αναλόγως. Πρέπει να έρθει να δούμε σε ποιο βαθμό κυταρίτιδας έχει, σε ποιο τύπο ανήκει για να μπορέσουμε να. Καταρχάς, Στέλλα, τι είναι η κυταρίτιδα? Αυτό το βάσανο, τι είναι η κυταρίτιδα? Τι είναι η κυταρίτιδα? Όταν στο λιποκύτταρο μέσα υπάρχει περισσότερο λίπος και τοξίνες από αυτό που πρέπει, αυτό αναγκαστικά φουσκώνει, διωγγώνεται. Όσο διωγγώνεται αυτό, πιέζει έτσι το δέρμα και το παραμορφώνει. Και σκάει, βγαίνει λίπος, γίνεται μόνο λίπος. Και το παραμορφώνει. Γι' αυτό έχουμε και το φαινόμενο του βουφλίου πορτοκαλιού που λέμε. Αυτό είναι η κυταρίτιδα ουσιαστικά. Υπάρχουν κάποια αίτια που την προκαλούν? Ναι, τα κύρια είναι η κακή αιμάτωση, είναι η κληρονομικότητα, είναι η καθιστική ζωή, η κακή διατροφή, το στρες, η παχυσαρκία. Όλα αυτά εντείνουν πάρα πολύ στο να κάνει την εμφάνισή της η κυταρίτιδα και να μας δημιουργήσει αυτή την ανησυχία και αυτή τη μελαγχολία που την βλέπουμε στον καθρέφτη και δεν μας αρέσει καθόλου. Και όπως είπες πριν, υπάρχουν και διαφορετικοί τύποι κυταρίτιδας. Ναι, πλέον οι ειδικοί όταν μιλούν για την κυταρίτιδα μιλούν πολύ συγκεκριμένα. Είναι αυτοί που λέμε πρώτου, δεύτερου και τρίτου βαθμού. Ουσιαστικά η πρώτη, όπως καταλαβαίνουμε, είναι η πιο ελαφριά μορφή. Είναι αυτή που δεν φαίνεται τόσο, που έχει στις αποθήκες λίπος. Υπάρχει άλλη που έχει στις αποθήκες νερό. Και είναι και η τρίτη πιο δύσκολη που στις αποθήκες έχει και τα δύο. Ποια είναι αυτή που σας βασανίζει πιο πολύ σας τις γυναίκες? Συνήθως είναι αυτή που φαίνεται πιο πολύ, οπότε πάμε δεύτερου και τρίτου βαθμού. Αλλά. Και οι πρώτοι υπάρχουν, βλέπουμε ας πούμε κορίτσια που είναι πάρα πολύ αδύνατα και είναι και γυμνασμένα και παρόλα αυτά βλέπεις πως αν κάτσουν κάπως ή αν. Κάτι θα φανεί. Κάτι πάλι θα φανεί. Είναι και το DNA των Ελληνίδων. Είναι ρε παιδί μου. Εμείς ναι, μεσογειακές γυναίκες. Έχουμε τα ψωμάκια μας, έχουμε την κυταρίτιδα. Έχουμε και άλλα καλά. Τώρα το καλό είναι ότι και εσείς οι άντρες το έχετε αποδεχτεί. Και πλέον και τα κορίτσια δεν νιώθουν τόσο άσχημα. Δεν έχουμε θέμα. Μα είναι ωραία από αν το έχει αποδεχτεί ο Δημήτρης, δεν ξέρω, πρέπει να το ρωτήσω. Όχι, δεν έχω κανένα από όντως ισχύει αυτό. Δηλαδή, ακόμα και γυμνασμένα είναι καλά. Έχω δει στη Βραζιλία κορίτσια τα οποία είναι πολύ γυμνασμένα και δεν έχουν ίχνος κυταρίτιδας επάνω, συνεχίζουν να κάνουν θεραπείες για να μην αποκτήσουν. Ισχύει, γιατί δεν γίνεται να αντιμετωπιστεί η κυταρίτιδα με τη γυμναστική ή με την καλή διατροφή. Αυτό που βλέπαμε μέχρι τώρα. Γιατί ουσιαστικά όταν σκοπεύαμε να την αντιμετωπίσουμε την κυταρίτιδα, αυτό που κάναμε ήταν να ακολουθήσουμε σκληρά διατροφικά προγράμματα, αυστηρές δίαιτες δηλαδή, συνδυαστικά με γυμναστική. Είτε αυτό ήταν παθητική είτε ενεργητική. Όπως και να είχε όμως, γινόταν ουσιαστικά το λιποκύτταρο αδυνάτιζε σε αυτή την περίπτωση, όπως είπε ο Δημήτρης, αλλά παρέμεινε στη θέση του. Λένε ότι είναι πολύ καλό να πίνεις πολύ νερό για να διώξεις. Και πάλι όμως δεν φεύγει, δεν είναι αυτό που μπορεί να το χτυπήσει. Και πάλι γιατί μένει εκεί. Τι κάνετε λοιπόν εσείς στα Μεντίζενες που εξαφανίζετε σε μια εβδομάδα? Είναι οι σωτήρες μας στα Μεντίζενες. Για σένα ειδικά Βάσο πραγματικά είναι υπόσχεση, γιατί αυτό που έχεις είναι παιχνίδι. Τώρα με την εγκυμοσύνη έχω αρκετή κατακράτηση, οπότε εμφανίζεται. Κάνει όμως τώρα με εγκυμοσύνη? Όχι, τώρα μόλις. Μετά, μην αγχώνεσαι, έχω πιάσει για το χειμώνα. Έχουμε κλείσει ανοιχτό συμβόλαιο, έχουμε κάνει. Καπαρώθηκε. Για να καταλάβουμε λοιπόν τη διαφορά είναι το εξής, ότι κάτι που πρέπει να πούμε πολύ σημαντικό. Τα λιποκύτταρα δημιουργούνται μέχρι και την ηλικία των 5 ετών. Από εκεί και πέρα δεν δημιουργούνται άλλα. Οπότε, ό,τι να γίνει, έγινε. Σκοπός μας λοιπόν είναι για να μπορέσουμε να την αντιμετωπίσουμε είναι να καταστρέψουμε τα λιποκύτταρα αυτά. Και εντελώς ανώδυνα, χωρίς τομές, χωρίς νηστέρι, χωρίς τίποτα τέτοιο. Γιατί βλέπαμε ότι μέχρι τώρα αυτό που συνέβαινε. Στις λιποαναρροφήσεις. Ναι, λιποαναρρόφηση, πολύ σωστά. Αυτό που βλέπαμε ήταν η λιποαναρρόφηση. Που πολλές φορές έφτανε και να μην είναι και τόσο καλή, τόσο αποτελεσματική. Και αυτά τώρα. Πονάει, έχει ταλαιπωρία. Που υπάρχει ακόμα η κυταρίτιδα. Μπορεί να έχει αδυνατήσει το σημείο του. Πρέπει να υπάρχει κυταρίτιδα. Πρέπει να πετύχει. Γιατί ξανακυλούν στο βούρκο. Λένε εντάξει, έκανα λοιπόν αναρρόφηση, θα ξαναφάω πάλι, θα ξαναγεμίσω και δεν ξαναβγάλω. Αλλά δεν είναι αυτή η λογική. Αυτό είναι μάχη διαρκείας, γιατί ουσιαστικά πρέπει αυτό που λέει και ο Δημήτρης πολύ σωστά να προσέχεις τη διατροφή σου για να έχεις ένα πιο μόνιμο αποτέλεσμα. Αλλά τώρα τα Μεντίζενες έρχονται να δώσουν τη λύση σε αυτό, γιατί πραγματικά αυτό που πετυχαίνουμε. Εγώ θα έρθω το Σεπτέμβριο πάντως. Το έχουμε πει εμείς και θα σε περιμένω. Έχεις δουλειά για το χειμώνα, από εδώ, από εκεί, έχουν κλείσει θέσεις. Κάτι θα βρω και για σένα, Δημήτρη. Είναι το μηχάνημα αυτό που βλέπουμε που κάνει. Ναι. Σαν μασάζ το περιγράψω εγώ, αλλά φαντάζομαι σαν μασάζ είναι τα λιποκύτταρα. Αυτά είναι τα λιποκύτταρα που τι γίνεται. Είναι συνδυασμός υπέρχη και ραδιοσυχνότητες μαζί. Αυτό εντοπίζουν το λιποκύτταρο, δημιουργούν επιλεκτική αύξηση της θερμοκρασίας του λιποκυτάρου
διασπάται η κυταρική μεμβράνη γύρω-γύρω και αποβάλλεται από μέσα το λίπος και οι τοξίνες. Απορροφάει μετά η λέμφος και αποβάλλονται μέσω της διούρησης. Είναι πολύ απλή διαδικασία, δεν πονάει καθόλου. Αυτό που αισθάνεται ο ενδιαφερόμενος είναι ένα μικρό ηχητικό κύμα στα αυτιά και τίποτα άλλο. Μια λίγο θερμοκρασία πιο έντονη στα σημεία αυτά που εφαρμόζω για να μπορεί να καταλάβει κιόλας ότι κάτι συμβαίνει. Αλλά πραγματικά αυτό που πετυχαίνουμε είναι την καταστροφή του λιποκυτάρου και όχι το να το αδυνατήσουμε. Δηλαδή για πάντα φεύγει. Για πάντα φεύγει. Και πάντα φεύγει. Δεν σε υπάρχει... όποια φάση και να είναι. Ναι. Δηλαδή και αν έχει και στο τρίτο στάδιο. Αυτό τι γίνεται. Σε κάθε συνεδρία που κάνει κάποιο κοντά μας, έρχεται πρώτα κοντά μας να δούμε σε ποιο βαθμό μου ανήκει, έτσι να γίνει μια σωστή διάγνωση. Οπότε σε κάθε συνεδρία μετά που κάνουμε, αρχίζουμε λιποκύτταρα και καταστρέφονται σιγά-σιγά. Εάν λοιπόν είμαστε στο πρώτο βαθμό, καταλαβαίνετε ότι πάρα πολύ άμεσα, πολύ γρήγορα εξαφανίζεται. Αν είμαστε σε λίγο παραπάνω, απλά θα χρειαστούμε περισσότερες συναντρίες. Όμως τα αποτελέσματα παρόλα αυτά είναι ορατά από την πρώτη κιόλας φορά, γιατί ήδη έχουμε πετύχει την καταστροφή κάποιων. Και σε εκείνο το σημείο δεν θα ξαναγίνει ποτέ. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξαναδημιουργηθούν, γιατί είπαμε ότι ό,τι ήταν να γίνει από τα λιποκύτταρα μέχρι τα 5. Μετά από εκεί και πέρα απλά διωγγώνονται αυτά. Στέλλα, μπορεί να γίνει σε όλα τα σημεία τα προβληματικά που έχουν κυταρίδα του σώματος. Όπου δηλαδή, υπάρχει κυταρίδα. Και στα μπράτσα, και στα γόνατα. Μαζί τα έχουμε κανονίσει. Πείτε μερικά ακόμα. Στα μπράτσα, στα γόνατα, ναι. Και έχουμε πολλές τέτοιες περιπτώσεις που δεν είναι τόσο ίσως συνηθισμένες σε περιοχές, αλλά πραγματικά το βλέπουμε, αλλά το αντιμετωπίζουμε εξίσου εύκολα. Δεν έχει κάποιο περιορισμό ή κάποια δυσκολία παραπάνω σε αυτό. Λοιπόν, και επειδή σήμερα είναι και η τελευταία μέρα που μας κάνεις την προσφορά, θέλω να είναι πάρα πολύ δυνατή η προσφορά που θα μου κάνεις. Θα είναι σήμερα, κορίτσια και αγόρι, θα προσφέρουμε ένα πλήρες μηνιαίο εντατικό πρόγραμμα εξάλειψης κυταρίτιδας, αξίας 360 ευρώ μόνο στα 90. Αυτά είναι. Πρέπει όμως, κορίτσια, για να πάτε στις διακοπές όπως πρέπει, να τηλεφωνήσετε στο 801 11 61 061 για Αθήνα και Θεσσαλονίκη, να έρθετε να πούμε αντίο στην κυταρίτα και να περάσουμε πολύ ωραίες διακοπές. Τηλεφωνήστε για να φεθείτε και για να μην χαλαστείτε το καλοκαίρι. Τέτοια προσφορά δεν υπάρχει. Λοιπόν, Στέλλα, θα πρέπει να σε αποχαιρετήσουμε. Παιδιά, θέλω πραγματικά να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Πού θα πας διακοπές, αλήθεια? Θα πάω λίγο Σκιάθο και λίγο Πάργα και ίσως και λίγο Καλαμάτα, θα δω. Θα πας σε 2-3 μέρη. Ναι. Στην Καλαμάτα μας στέλνουν και πολλά μηνύματα στην εκπομπή. Θα βλέπουν και εσένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα μας, να δώσουμε καλημέρα. Λοιπόν, από μένα να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Πραγματικά με αγκαλιάσετε πάρα πολύ ζεστά και σας ευχαριστώ και το εκτιμώ. Είστε πολύ ωραία παρέα, πολύ ωραία ομάδα και εσείς που φαίνεστε και εσείς που δεν φαίνεστε. Πραγματικά χαρά μου που ήμουν κοντά σας τα Σάββατα. Και εμείς και πάρα πολλές ώρες προσφορές. Και πολύ ωραίες συμβουλές και γενικά είσαι άτομο πολύ θετικό. Ευχαριστώ και εσείς. Όσοι ακούσανε τώρα πάνε στις διακοπές τους και είναι φέτες. Έχουν όλα τα καλά πάνω τους. Ευχαριστώ, παιδιά, χάρηκα πολύ πραγματικά. Εύχομαι κάθε επιτυχία σε όλους σας. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάπου εδώ τελειώσαμε κι εμείς σήμερα. Τελειώσαμε σήμερα. Αυτό ήταν.